μία καλημέρα παιδικής ψυχής και παιδικής αθωότητας. Από τον αγαπημένο μας σκύλο της ελληνικής λογοτεχνίας. Ο Μάγκας της Πινελόπης Δέλτα. Μετά τις sold out παραστάσεις στην Αθήνα, ο πιο αγαπημένος σκύλος της ελληνικής λογοτεχνίας ταξιδεύει σε όλη την Ελλάδα από το Kids Theater. Ο Μάγκας, οι περιπέτειες ενός τετραπέρατου σκύλου που θα συναρπάσουν μικρούς και μεγάλους. Προπόληση εισιτηρίων στο more.com. Μην το χάσετε. Αθανασία Καλογιάννη κοντά μας, ηθοποιός και σκηνοθέτης. Καλή σας ημέρα. Να μιλάμε στον ελληνικό, Αθανασία, αν μας το επιτρέπεις. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο Μάγκας βγήκε βόλτα στην Αθήνα, έτσι. Αυτός ο όμορφος σκυλάκος, ο τεραπέρατος σκυλάκος που η Πινελόπη Δέλτα χάρη σε αυτήν έχουμε μπροστά ένα ωραίο εξαιρετικό μυθιστόρημα που είχε γράψει πριν πόσα χρόνια και τώρα είναι ακόμα πιο επίκαιρο από ποτέ. Ο δικός μας είναι επί σκηνής. Μπορεί να μην είναι με την αλήθεια του την ζωντανή κανονικά. Και φαντάζομαι δεν αντέχετε και εικόνες κακοποίησης ζώων, έτσι. Και μετά βέβαια και από τη συγκεκριμένη παράσταση και πώς τη σκηνοθετήσατε και υλοποιήσατε το Μάγκα, στην ουσία τον φέρετε στη σύγχρονη εποχή. Ναι, χρησιμοποιώντας καινούργια παραστατικά μέσα, χορό, τραγούδι, μουσική, έτσι όπως πρέπει να υπάρχει πια, χωρίς να χάνει τη δύναμή του, τη θεατρική δύναμη. Δηλαδή για μένα είναι πολύ σημαντικό σε ένα θέατρο, σε μια παράσταση, να υπάρχει σκηνικό, κουστούμι, μουσική. Βέβαια. Τώρα και τις μπουρμπουλήθρες θα το πούμε. Αθανασία, και ειδικά κακά τα ψέματα, ναι, τα είδα, όταν απευθύνεσαι σε παιδιά, αυτό το λένε όλοι. Το λένε όλοι όσοι ασχολούνται με το θέατρο και το θέαμα που απευθύνεται σε νεαρές ηλικίες. Τα παιδιά είναι οι αυστηρότεροι κριτές. Διότι δεν τους αρέσουν θα το πούν, θα το φωνάξουν επί σκηνής. Ακόμα θα χειροκροτήσουν, θα συμμετέχουν, θα αγκαλιάσουν. Θεωρώ ότι πια τα παιδιά είναι ένα κοινό πιο δύσκολο. Εμείς κάνουμε αυτή τη δουλειά να το κάνουμε με πολύ προσοχή, με συνέπεια και υπευθυνότητα. Μιας και η ασχόλησή μου με τα παιδιά είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, μιας και βρίσκομαι είτε και στην ιδιωτική είτε στη δημόσια εκπαίδευση, θεωρώ ότι τα παιδιά πια δεν μπορείς να τους κοροϊδέψεις. Όλα πρέπει να λέγονται. Και η αλήθεια πρέπει να λέγεται όσο σκληρή και να είναι, γιατί η ζωή είναι πιο σκληρή. Πάντως ο Μάγκας αποφασίζει να το σκάσει, να μπει σε περιπέτειες. Σκάει από το σπίτι και συναντάει ένα δέσποτο σκυλί. Και αρχίζει και ενηλικιώνεται. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό, να δούμε πώς η ζωή έξω, η ελεύθερη ζωή σε σχέση με ένα σκυλάκι που εδώ έχουμε στο σπίτι μας, το προσέχουμε, το τρώμε, και έξω βλέπουμε αδέσποτα σκυλάκια, τα οποία η ζωή τους είναι λίγο διαφορετική. Η συγκεκριμένη θεατρική παράσταση έκανε μεγάλη θράψη. Αυτό είναι γνωστό. Τη σπάση. Και το βιβλίο έχει πολύ διαβαστεί. Εννοείται. Και έχει πολύ διαβαστεί και το βιβλίο, εννοείται, της Πινελόπης Δέλτα. Επίσης, ξέρω ότι ήρθατε και Θεσσαλονίκη. Δεν καθίσατε πολύ, αλλά όσες μέρες ήσασταν Θεσσαλονίκη έγινε χαμός. Μάλιστα, είχατε πάρει και παράταση. Βάλαμε και έξτρα παράσταση γιατί ο κόσμος το ζήτησε. Και ήταν πολύ σημαντικό για μας η χαρά και έτσι πως μας υποδέχτηκε καλά η Θεσσαλονίκη. Ωραία, και τώρα ξεκινάει η περιοδία. Να κλείσουμε με αυτό, έτσι, με τους επόμενους σταθμούς να μας πείτε πριν ολοκληρώσουμε. Όσα μπορούμε να πούμε βέβαια, γιατί από ό,τι είδαμε η περιοδία είναι μεγάλη. Νέος κύκλος λοιπόν περιοδιών και ξανά Θεσσαλονίκη ενδεχομένως. Ναι, θα έρθουμε ξανά Θεσσαλονίκη. Ξεκινάμε την 5η 27 του μηνός στο Θέατρο Βεάκιο, στον Πειραιά. Συνεχίζουμε μετά σε πολλά μέρη, Γλυφάδα, παντού. Είμαστε στο Φεστιβάλ Ολύμπου, σε πολλές περιοχές όπου μπορείτε να το δείτε μέσα στο Μορ. Και φυσικά θα έρθουμε και στη Θεσσαλονίκη, στο Θέατρο Κήπου, στις 27 Αυγούστου. Και περιμένουμε βέβαια όλο τον κόσμο να έρθει. Θα είναι μια μεγάλη περιοδία με αρκετές περιοχές, όπου είναι πολύ σημαντικό το κοινό, χωρίς να είναι αθηναϊκό, να μπορεί να δει παραστάσεις. Δηλαδή για παιδιά. Και είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά να βλέπουν ποιοτικό θέατρο και να υπάρχει ποιοτικό θέατρο για τα παιδιά και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Γιατί λαμβάνουν τα μηνύματα, έτσι. Ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη στην περιοδία. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι να έχετε. Καλό καλοκαίρι και δροσερό.